Ο Γιώργος Τσουκαλάς είναι και σήμερα στο Υγεία πάνω απ' όλα, διότι θα δούμε πώς αντιμετωπίζεται ο πόνος στη φτέρνα. Πολύ συχνό πρόβλημα. Και σκέφτομαι ότι είναι πιο συχνό στις γυναίκες, επειδή φοράνε τα κούνια. Ακριβώς, ταλαιπωρούνται περισσότερο τα πόδια τους, γι' αυτό και τα υποδήματα, όταν είμαστε σε μία οξία φάση, παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Εγώ βάζω παπούτσια. Ο περιορισμός της δραστηριότητας και ένα αθλητικό παπούτσι που θα χρησιμοποιείτε τις περισσότερες ώρες μέσα στην ημέρα θα ανακουφίσει τον πόνο στη φτέρνα. Ναι, γιατί απορροφάει περισσότερους κραδασμούς. Ωραία. Ο πόνος μπορεί να εμφανίζεται τόσο στην πελματιαία επιφάνεια της φτέρνας, όσο και στην οπίσθια επιφάνεια. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Α, συγγνώμη, μπορεί να πονάμε. Μπορεί τόσο να πονάμε, πελματιαία, όσο και οπίσθια. Όσο και πίσω. Οπότε σε όλη την περιοχή της φτέρνας μπορεί να παρουσιάζεται πόνος. Μάλιστα. Εκτός από τον περιορισμό της δραστηριότητας στην αρχή, είναι καλό να παίρνουμε ένα μπουκάλι, να το βάζουμε στην κατάψυξη και στη συνέχεια να εκτελούμε μία παγοθεραπεία με ταυτόχρονη κινητοποίηση των ιστών της περιοχής. Αυτό, ακριβώς. Έτσι. Η μείωση της θερμοκρασίας θα μειώσει τον πόνο και θα μειώσει και τη φλεγμονή. Πόση ώρα, Γιώργο, αυτό? Μπορούμε να το εφαρμόζουμε για περίπου 5 λεπτά, αρκετές φορές μέσα στην ημέρα. Ναι, και 5 και 6 φορές μέσα στην ημέρα. Ωραία, ωραία. Οπότε το πρώτο στάδιο είναι να ανακουφίσουμε τον πόνο και τη φλεγμονή. Ναι. Στη συνέχεια, υπάρχουν σημεία στη γάμπα μας, στο κατώτερο μέρος του ποδιού, σημεία πυροδότησης, τα trigger point που λέμε, τα γρομπαλάκια, τα μυϊκά οζίδια, τα οποία σημεία είναι αρκετά επώδυνα. Mm-hmm. Ψηλαφούμε και βρίσκουμε αυτά τα σημεία, μπορούμε να τα κάνουμε και μόνοι μας, να πιέζουμε το σημείο αυτό που βρίσκουμε επώδυνο για ένα λεπτό. Ναι. Σημεία πυροδότησης πόνου δημιουργούν αναφερόμενο πόνο στην περιφέρεια. Πόση ώρα πρέπει να το πιέζουμε και το κάνουμε σαν μασάζ? Ακριβώς. Έτσι. Κυκλικά. Τα συνήθη σημεία βρίσκονται σε αυτή την περιοχή, Ναι. Σημαντικό είναι να βελτιώσουμε την κίνηση και την ελαστικότητα τόσο στον αχίλιο όσο και στην πελματιαία πονεύρωση. Τι διατάσεις? Οπότε κάνουμε διατάσεις, φέρνεις δηλαδή το χέρι σου επάνω, πιάνεις το πέλμα, μπράβο. Έτσι. Και τραβάς προς τα επάνω και κρατάμε σε αυτή τη θέση για περίπου 60 δευτερόλεπτα και το επαναλαμβάνουμε τουλάχιστον 3 φορές. Μάλιστα. Έτσι. Ναι. Θα βελτιώσει την ελαστικότητα των ιστών και αντίστοιχα μπορούμε να κάνουμε το ίδιο από τεντωμένο πόδι και αφού βελτιώσουμε την ελαστικότητα προοδευτικά κάνοντας ασκήσεις πρώτα στα δάχτυλα, κλείσε τα δάχτυλά σου, μπράβο, και άνοιξε. Κλείσε τα δάχτυλα και άνοιξε. Ωραία. Α, έτσι. Και στη συνέχεια σε όλο το πέλμα με λάστιχο. Έτσι, είτε προς την μπράβο, προς τα κάτω. Α, το τραβάω προς τα κάτω, Ξεκινάμε ένα πρόγραμμα προοδευτικής ενδυνάμωσης, γιατί βελτιώνουμε την ποιότητα του κολαγόνου των ιστών, δηλαδή που είχε δημιουργηθεί η φλεγμονή. Ναι. Ωραία. Άρα ο πόνος επί της ουσίας αρχικά είναι με πάγο, είπαμε το κόλπο το είδατε με το μπουκάλι το νερό. Πολύ σωστά. Την κατάψυξη και μετά ενδυνάμωση με διάφορες ασκησούλες. Διατάσεις, ενδυνάμωση και λύνουμε και τα σημεία που πυροδοτούν τον πόνο. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Γιώργο μου, να είσαι καλά.